Βασική αρχή της φιλοσοφίας μας είναι μαθαίνω να αγαπώ το σώμα μου για να το αλλάξω, αν θέλω, και όχι το αλλάζω για να το αγαπήσω. Δεν εννοούμε να αποδεχτούμε ένα σώμα το οποίο δεν νιώθουμε ότι μας ταιριάζει, με το οποίο δεν νιώθουμε καλά. Δεν εννοούμε να το αφήσουμε στην τύχη του και απλά να συνυπάρχουμε μαζί του. Εννοούμε ότι σχεδόν πάντα ζητάμε από αυτό να τρώει λιγότερο, να γυμνάζεται, να προσέχει, χωρίς να το έχουμε ρωτήσει ποτέ αν έχει τα πρωταρχικά ψυχικά εφόδια για να κάνει αυτές τις αλλαγές. Χωρίς να το έχουμε ρωτήσει ποτέ αν νιώθει αγχωμένο, μελαγχολικό, κουρασμένο ή τυμένο. Δεν έχουμε αναρωτηθεί ίσως ποτέ πόσα μας προσφέρει, σε πόσα μας στηρίζει. Το σώμα μας είναι το μέσον για να υπάρχουμε ως ανθρώπινα όντα. Είναι το σύνορό μας με το περιβάλλον γύρω μας. Είναι επίσης οι αισθήσεις που μας επιτρέπουν να απολαμβάνουμε τη ζωή. Είναι το μέσον για να κινούμαστε και να κάνουμε το κάθε τι. Το σώμα μας, όπως και όποιο είναι, μας αγαπάει, μας αποδέχεται, δεν μας κρίνει, είναι πάντα εκεί για μας. Και εμείς το απορρίπτουμε, το αγνοούμε, το κρίνουμε, το πιέζουμε. Ενίοτε ντρεπόμαστε γι' αυτό και το αφήνουμε έρμεο προς σχόλια από τους άλλους. Ας προσπαθήσουμε να βρούμε μαζί αυτόν τον δρόμο. Κάνε εσύ το πρώτο βήμα. Έλα να γνωριστούμε στο Be Still Care. Για εσένα, όπου όλα ξεκινούν πρώτα από το μυαλό και την ψυχή, για να ανθίσουν ξανά μαζί με το σώμα. Γιατί όπως είπε και ο Καρλ Γιούγκ, δεν είμαι αυτά που μου έχουν συμβεί, είμαι αυτό που έχω επιλέξει να γίνω. Σε περιμένω.